Θες να προσλάβεις διανομέα για την επιχείρησή σου? Πρόσεξε, δεν είναι τόσο απλό όσο νομίζεις. Ο σωστός διανομέας δεν είναι αυτός που έχει δίπλωμα και μηχανάκι, είναι αυτός που αντιπροσωπεύει την επιχείρησή σου στον δρόμο. Αν θέλεις να έχεις πελάτες που επιστρέφουν, δεν χρειάζεται απλά κάποιον που μεταφέρει πράγματα, χρειάζεται επαγγελματία. Γι' αυτό, πριν του δώσεις τη στολή και το μηχανάκι, κοίτα αυτά τα 5 πράγματα. Νούμερο 1. Ευθύνη. Ο καλός διανομέας ξέρει ότι η δουλειά του έχει βάρος. Κουβαλάει το προϊόν σου, το όνομά σου και την εικόνα σου. Νούμερο 2. Συνέπεια. Αν κάθε μέρα αργεί, ξεχνάει, χαώνεται, ο πελάτης δεν σου πει φταίει ο διανομέας, θα πει απλά δεν ξέρω να παραγγέλνω από εκεί. Νούμερο 3. Συμπεριφορά. Ο πελάτης δεν θυμάται ποιος έψησε το φαγητό, θυμάται ποιος το έφερε. Νούμερο 4. Καθαρότητα. Δεν λέμε για στολές, λέμε για εικόνα. Σεβασμό. Να δείχνει ότι παίρνει τη δουλειά του στα σοβαρά. Και νούμερο 5. Τεχνολογική αντίληψη. Ζούμε στο 2025. GPS, εφαρμογές, online παραγγελίες. Αν δεν μπορεί να δουλέψει με σύστημα, θα σε φρενάρει. Ο διανομέας σου είναι η βιτρίνα σου. Μην κάνεις προσλήψεις γιατί χρειάζεσαι κάποιον. Κάνε προσλήψεις που κρατάνε πελάτες. Γράψε μου στα σχόλια ποιο από τα 5 θεωρείς πιο σημαντικό και γιατί.